Μοιάζουν με τις Άλπεις, αλλά δεν είναι. Τι ιδέα είναι αυτή? Η πίτα σου είναι εξαιρετική. Έχουν γαστρονομική παράδοση που φαίνεται απλή, αλλά δεν είναι. Είναι 10 φορές πιο νόστιμη από όσο τη φανταζόμουν. Πήγα σε Κόνιτσα, μαστοροχώρια και ζαγοροχώρια. Καλώς ορίσατε στο χωριό μας. Είναι ένα επεισόδιο που θα σας κάνει να εκπλαγείτε. Μπροστά δυνατά. Όλοι μέσα. Πιστέψτε με, είναι. Φτιάξε τις βαλίτσες σου και βρες μες στη στροφή, γιατί σήμερα θα φύγουμε, αγάπη μου, μαζί. Κλείσε τα μάτια σου, πάρε ανάσα κι έλα, ήρθε η στιγμή, μη φοβάσαι, χαμογέλα. Απ' την Κρήτη ως τη Θάσο, απ' την Κέρκυρα στην Κάσο, ένα σ' αγαπώ που φτάνει στις καρδιάς σου το λιμάνι. Την αγάπη θα γευτούμε, στο ταξίδι μας θα βρούμε καράβιες και φεγγαράδα, όσο έχει η Ελλάδα. Μου προτείνατε να έρθω στην Ήπειρο και ήρθα. Ξεκίνησα από την Κόνιτσα, στα βορειοδυτικά σύνορα της χώρας και ανακάλυψα έναν τόπο ευλογημένο. Στο ποτάμι του Αού, που περνάει δίπλα από την Κόνιτσα, οι ντόπιοι ψαρεύουν πέστροφες και χέλια, στα βουνά της περιοχής κυνηγούν μανιτάρια και αγριογούρνα, ενώ στον κάμπο που απλώνεται δίπλα στην πόλη καλλιεργούν τα πιο νόστιμα λάχανα. Έτσι λένε στην Ήπειρο όλα τα χόρτα. Ο Θοδωρής και ο Κώστας με περίμεναν στο καλύτερο μπαλκόνι της Κόνιτσας. Είναι μέλη της Λέσχης Γαστρονομίας Ηπείρου, μιας παρέας ανθρώπων που προσπαθεί να αναβιώσει παλιές τεχνικές μαγειρέματος και να τις εντάξει στην σύγχρονη γαστρονομία. Το αρνάκι με τα χόρτα, Πω πω. Μου έχει μείνει η γεύση του εδώ. Να κάνουμε και στην υγεία μας. Γεια μας και καλώς ήρθες. Είναι δυνατό αυτό? Όχι, το ίδιο κανονικό είναι, αλλά είναι πιο ωραίο. Είναι άλλο πράγμα, δεν είναι τσίπουρο. Φρόκρεμα. Ναι. Δεν το πίνουμε βέβαια εδώ πέρα ξηροσφύρι. Τι εννοείς? Έτσι παραδοσιακά εννοώ ότι ποτέ δεν θα βρεις τσίπουρο χωρίς να έχουμε τα μεζεδάκια. Λουκάνικα με γίγαντες. Τα λουκάνικα είναι παλιά υπηρώτικη ιστορία, από την αρχαία Ελλάδα ακόμα. Και με πιπεριά ωραία. Αυτοί είναι πραγματικοί οι γίγαντες. Φαίνονται. Αυτή η μπουκιά. Αυτή η μπουκιά είναι μακρολεπιώτους μανιτάρια, τα αλεπουδομανίταρα που λέμε, που είναι κάτι τέτοια πράγματα. Ενώ φαίνονται σαν πλευρό τους, δεν έχουν καμία σχέση. Δαγκώνεις και βγάζει ζουμί. Λες και το έχεις γεμίσει με ζουμάκι μέσα. Ναι, είναι εξαιρετικά. Πεντανόστιμα, έτσι. Και είναι πρώτη ύλη για τα πάντα. Σου λέω αυτή είναι η πιο απλή μαγειρική της φύσης. Κώστα, Ελάκι. που έχεις βάλει δεύτερη τηγανιά, μάλλον το κατάλαβες, Έβαλα δεύτερη τηγανιά γιατί βλέπω ότι έχουμε επιτυχία στην πρώτη. Πόσο φάνηκαν? Τίποτα, ούτε ρίγανη, ούτε πράγματα, ούτε μυρωδικά. Σκέτα έτσι όπως είναι, άμα είναι νόστιμα. Λίγο λεμονάκι μόνο στο τέλος. Η δεύτερη θα είναι διαφορετική. Και το σβήνω με κρασί, ναι. Πόσο χαίρομαι που τα μανιτάρια έχουν γίνει της μόδας στη χώρα μας. Πριν από κάποια χρόνια δεν τα τρώγε κανείς, ρε φίλε. Δεν τα τρώγε κανείς, όντως. Άλλος ένας μεζές. Αυτός ο μεζές λοιπόν τώρα δεν πρέπει να τον έχεις ξαναφάει ποτέ. Είναι πορτοκαλοσαλάτα. Πορτοκαλοσαλάτα. Την έχουμε φάει στη Μάνη με κάπαρι και πορτοκάλι. Με κρεμμύδι όμως και με τον ίδιο τρόπο που φτιάχνεται εδώ πέρα δεν την έχουμε ξαναφάει. Δεν είναι τόσο έντονο το κρεμμύδι. Είναι πορτοκαλοσαλάτα. Κοίτα να δεις. Τα πορτοκάλια από την Άρτα, αλλά ανέκαθεν ερχόταν εδώ στις ορεινές περιοχές γιατί αποτελούσαν και πηγή βιταμίνης. Έτσι. Και αυτή εδώ είναι μια πορτοκαλοσαλάτα. Υπάρχει μόνο στην δική μας περιοχή και στη Σαρδινία, παρακαλώ. Εδώ έχει γίνει μια αποκάλυψη. Για εδώ είμαστε ψηλοέτοιμοι, Για να δω. Τι είναι αυτό? Εδώ είμαστε στη γάστρα. Τι είναι τώρα αυτή η γάστρα? Η γάστρα αυτή είναι ο φούρνος της εποχής. Οι μετακινούμενοι κτηνοτρόφοι λοιπόν
επειδή έπρεπε να κουβαλάνε μαζί όλο τον οικοκυριό του, γιατί καθόταν 6 μήνες εδώ, 6 μήνες εκεί, δεν μπορούσαν να κουβαλάνε φούρνους, και μάλιστα εκείνη την εποχή που ήταν ξυλόφουρνοι κτλ. Έπρεπε να κουβαλάνε το πιο απλό πράγμα που υπήρχε. Υπήρχε λοιπόν αυτό το μεταλλικό καπάκι, το οποίο όπως βλέπεις, όπου και αν το στήσεις, δημιουργεί ένα φούρνο. Άρα λοιπόν ήταν το ελάχιστο πράγμα για να πετύχουν το μέγιστο και όπως θα το δοκιμάσεις εξαιρετικό αποτέλεσμα. Χρονολογείται από την αρχαία Ελλάδα. Και λεγόταν πνιγέας. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα σκεύος που βάζει το φαγητό μέσα και βάζει τη φωτιά από κάτω. Καλά ως εδώ. Αλλά πώς θα πάρουμε χρώμα από πάνω? Πολύ απλά βάζοντας το καπάκι και κάρβουν από πάνω. Έτσι θα έχουμε ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα σαν να ψήσαμε στο φούρνο μας. Υπάρχει κόσμος που στα σπίτια του εδώ πέρα μαγειρεύει με αυτό το σκεύος. Υπάρχουν ακόμα, ναι. Και η διαφορά στο φαγητό πρέπει να ξέρει ότι είναι πολύ μεγάλη σε σχέση με τον οικιακό το φούρνο. Γιατί παίρνει και όλη αυτή την κάπνα από το Δεν το κάρβουνο. συζητώ. Καμία από το φαίνεται φύλλο. ότι είναι πεντανόστιμο. Είναι Δηλαδή, και άλλες θερμοκρασίες. Αυτοί που είναι μερακλείδες νομίζω πως την τζίμπησαν την ιδέα. Το υγιές κοψίδι. Έτσι. κοίτα, έχει πάρει και χρώμα, Είναι παρακαλώ. λόγω του σκεύους. Σε παρακαλώ. Αλλά πρέπει να βάζεις κάρβουνο από πάνω, έτσι. Ψήνεται. Μάκη θες? Ναι. Να σου πω πώς Ωραία. το φτιάξα. Να μου πεις. Λοιπόν, Να μου πεις. άκου. Ναι. Επειδή όπως καταλαβαίνεις δεν μπορώ να βάλω τα χόρτα μαζί με το αρνάκι μαζί Μπράβο. την ίδια στιγμή, πρέπει Έτσι. να ξεκινήσω πρώτα απ' όλα με το αρνί. Καλά το ξεκινάς, μπράβο. Άρα, έβαλα το λαδάκι μου, σώταρα λίγο το αρνάκι μου και Μπράβο. μετά έριξα λίγο νεράκι Μπράβο. και κρασάκι και τα άφησα να βράσει. Α, μπράβο. Καμιά ωρίτσα, μία μισή. Και λιγότερο ίσως. Και λιγότερο. Και προετοιμασία. Μετά από τη μία ωρίτσα ξαναξεσκέπασα, έριξα μέσα και τα χορταρικά μου. Έτσι, μπράβο. Το έκλεισα επειδή ήταν πολύ υψηλή η θερμοκρασία, γύρω στους 400 βαθμούς. Έτσι, μπράβο. Το έκλεισα και το άφησα για άλλα 20-25 λεπτάκια και σε μία μισή-δύο ωρίτσες έχω ένα φαγητό που εσύ σπίτι σου δεν μπορείς να το κάνεις ούτε σε Με 4 τίποτα. ώρες. Με τίποτα. Κατάλαβες, φίλε. Τα χόρτα πεντανόστιμα. Το αρνάκι λουκουμάκι. Έλειωνε στο στόμα. Άντε τώρα να βρω αυτό το σκεύος να το φτιάξω στην Αθήνα. Δύσκολα. Γεια σας. Τα παλικάρια. Ήρθαμε. Πάνω στην ώρα ήρθαμε, βλέπω. Εξαρτάται ποια ώρα. Ξεκινήσατε. Ξεκινήσαμε. Κοιτάξτε τι φέραμε. Τι σας φέραμε. Wow. Χελάκια. Χέλη από το ποτάμι μας, το ναό. Ψαρεμένο σημερινό. Αυτό είναι το δικό σου. Μπράβο. Άρα τι περιμένουμε κι άλλος μετά. Υγείαν. Όσους μας στείλει ο Θεός. Εντάξει. Στην υγειά σας, να είστε καλά, παιδιά. Εντάξει, δεν κολώνει κανείς, Μέσα στη βροχή παλαιωμένο. έχουν έρθει όλοι εδώ πέρα. Κοίτα, η βροχή είναι η normal κατάσταση εδώ πέρα. Έτσι, Η αυτό δύσκολη ποια είναι. Το καλοκαίρι πηγαίνουμε στις θάλασσες και κάνουμε μπάνιο για να μην ξεραίνονται τα αβράγχια. Νομίζω πως πρόκειται για τη μόνη περιοχή της Ελλάδος που βρέχει μία φορά το χρόνο. Ξεκινάει το Σεπτέμβριο και τελειώνει τον Μάιο. Εγώ, παιδιά, έχω σταθεί εδώ πέρα για να προστατεύσω το φαγητό. Να ξέρετε, θυσιάζομαι για το φαγητό, για τους μεζέδες. Κάτσε να κάνω λίγο γρήγορα. Τσιπουράκι εδώ γιατί πούμε και αρχίζει λίγο να έχει τσιπουράκι. κρύο, παιδιά. Κάτσε, γιατί αυτό δεν το έχω ξαναδεί. Τώρα Οπότε θα το βάζει δω. ζυμάρι από τη Λοιπόν, μία πλευρά. Ζυμάρι από τη μία πλευρά το κλείνουμε πολύ καλά, Ναι. γιατί εδώ μέσα θα μπει το χέλι και να μην μας φύγουν όλα αυτά τα ωραία ζουμιά που έχει το χέλι. Το χέλι στο κεραμίδι φτιάχνεται πολύ εύκολα. Ουσιαστικά παίρνεις ένα κεραμίδι, κάνεις ένα ζυμαράκι και κλείνεις τα τυχώματα από τα πλάγια και βάζεις το χέλι μέσα αφού πασπαλίσεις πρώτα με μπόλικη πάπρικα. Κρεβατάκι πάπρικα. Κρεβατάκι πάπρικα, έχουμε βάλει σκορδάκι, Εναλλάξουμε. εδώ ένα λάξ με δάφνη Κοίτα να δεις. και λεμονάκι. Αλάτι πιπέρι στο φούρνο 40 λεπτά. Θα μου πεις, ρε φίλε μας κοροϊδεύεις. Θα φτιάξουμε ψάρι πάνω σε κεραμίδι. Πιστέψτε με, άμα το φάτε, θα σας έρθει η κεραμίδα στο κεφάλι. Το χέλι είναι ένας εξαιρετικός μεζές. Αν και ο κόσμος έτσι δεν μπορεί να καταλάβει το πόσο ποιοτικό είναι στα γεύση και είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Δηλαδή δεν μοιάζει σε κανένα άλλο ψάρι. Έχει τη δική του γεύση. Το χέλι στο κεραμίδι και στο φούρνο θέλει 40 λεπτά. Το χέλι στη σχάρα θέλει 10 λεπτά. Το τσίπουρο περιμένει. Με τι πάμε? Είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε το μεζέ, παιδιά. Κοίτα εδώ. Έλα. Αυτό είναι. Χωρίς κόκαλο. Με την πετσούλα ή χωρίς? Με την πετσούλα, με την Πέτσα. πετσούλα. Ναι. Το χέλι θα έλεγα πως είναι η πανσέτα της θάλασσας. Γιατί το λέω πανσέτα της θάλασσας? Γιατί είναι αρκετά λιπαρό. Το τρως και έχει γεμάτη γεύση. Μόλις το βάλεις στο στόμα σου λες όπα. Αυτό δεν το έχω ξαναφάει. Άλλο πράγμα το χέλι, άλλο πράγμα το ψάρι. Δεν υπάρχει η λιπαρότητά του και η γεμάτη του γεύση σε καθυλώνει. Τι ωραία
ωραία φάση που ήταν εκείνο το μπαλκονάκι, πόσο θα ήθελα να την ξαναζήσω τώρα αμέσως. Μπαλκονάρα, υπέροχοι μεζέδες, υπέροχοι άνθρωποι, παλαιωμένο τσίπουρο. Είναι οι στιγμές που λες δεν θέλω να πάρω το αυτοκίνητο για να φύγω. Το απόγευμα ξεκίνησα να ανέβω ακόμα πιο βόρεια. Όλοι έχετε ακούσει για τα ζαγοροχώρια, για τα μαστοροχώρια. Έχετε ακούσει τίποτα? Όχι βέβαια, γιατί είναι μη τουριστικός προορισμός. Νομίζω τώρα, γιατί στο μέλλον σίγουρα θα γίνει. Μου είχατε προτείνει να επισκεφτώ τα μαστοροχώρια για να μάθω μια φοβερή ιστορία. Και μαντέψτε τι έκανε το Άκης Φουτούρ, σας άκουσε. Ο Θήμιος έφυγε όταν ήταν πολύ μικρός από την Καστάνιανη για να γίνει χορευτής στην Αθήνα. Εκεί γνώρισε τη γυναίκα του, τη Σύνθια, που μόλις είχε έρθει από τη Γαλλία. Πολλά χρόνια μετά επέστρεψαν μόνιμα στο χωριό λόγω COVID και επαναλειτουργήσαν το καφενείο. Ο αέρας στο χωριό ήταν κρυστάλλινος και μύριζε τζάκι, υγρά φύλλα και φρεσκοψημένη πίτα. Η Σύνθια άνοιξε 6 φύλλα, έστρωσε τα 5 στον πάτο του ταψιού και από πάνω έβαλε ένα ψημένο, για να κρατάει καλύτερα τα ζουμιά μου. Ξεψάχνισε βρασμένο κρέας, ζυγούρι ανάμεικτο με μοσχάρι και το ανακάτεψε με ντοματούλα, ζωμό από το βρασμένο κρέας, ριζάκι, πράσο, κρεμμύδι και μαϊντανό. Έριξε το μείγμα στο ταψί και έφτιαξε έναν κόθορνο στρίβοντας τις άκρες των φύλλων. Η πίτα πήγε μέσα στο φούρνο. Αυτή η κλασική υπηρώτικη πίτα θυμίζει τάρτα. Η πίτα λοιπόν που μας περίμενε πάντα, είτε στο σπίτι, είτε που ερχόταν σε ένα κουτί όταν ήμασταν Αθήνα, μας γέμιζε πάρα πολύ αγάπη. Η αλήθεια είναι πως όσο περισσότερο γυρνάω την Ελλάδα, τόσο συνειδητοποιώ ότι η πίτα είναι περισσότερο ένα κουτί συναισθημάτων για τον καθένα. Είναι πολύ συγκινητικό. Για μένα η κρεατόπιτα ήταν η αρχή. Που με μια κρεατόπιτα ξεκίνησα να πλάθω πίτα. Ήμασταν χορευτές στην Εθνική Λυρική Σκηνή. Μπράβο. 35 χρόνια, κλασικοί χορευτές. Δύο ονόματα να σας πω μόνο από την μουσική σκηνή στην Ελλάδα. Μίκης Θεοδωράκης, Μάνος Χατζηδάκης, που χορέψαμε στο Ηρώδειο και κάναμε και περιοδίες σε όλο τον κόσμο. Καταλαβαίνεις ότι αυτό είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο για τον οποιοδήποτε άνθρωπο και ιδιαίτερα για μας που υπηρετήσαμε αυτή την τέχνη. Εγώ, σαν Άκης, θα ήθελα να σας έχω φίλους, σαν ζευγάρι φίλους, και να πηγαίνω για ένα κρασί και πιστεύω ότι θα περνάω υπέροχα. Αυτό μου βγάζει. Θα έρθεις. Έχεις μια ανοιχτή Ναι, πρόσκληση. είναι και λοιπόν. 450 χιλιόμετρα, δεν είναι τίποτα να έρθουμε. Κερακή. Διαμονή στην Καστάνια. Η Καστάνια είναι ένας απομακρυσμένος προορισμός. Εάν δεν το γνωρίσει κάποιος, αν δεν σου μεταφέρει την εμπειρία του, δεν είναι πέρασμα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να το βρεις. Είναι κρυμμένο χωριό. Θεωρώ δεν όμως- μπορεί να το φανταστεί κανένας ότι υπάρχει εδώ αυτό. Ναι. Και οι άνθρωποι οι οποίοι ήρθαν μια φορά ξανάρχονται. Να σου πω ότι η πίτα σου είναι εξαιρετική. Το φίλο σου είναι άψογο, αν και Γαλλίδα. Respect. Εντάξει, συγχαρητήρια. Εσείς το έχετε με τη σφολιάτα, αλλά τελικά νομίζω ότι τα καταφέραμε μια χαρά στην πίτα την ελληνική. Έχεις γίνει μαστόρισα, γι' αυτό και έρχεται όλος ο κόσμος. Λοιπόν, καλώς σας αντομώσαμε. Άντε, στην υγεία μας. Το επόμενο πρωί αφήσαμε πίσω μας τα παγωμένα μαστοροχώρια και την βροχερή Κόνιτσα και ξεκινήσαμε για το χιονισμένο Ζαγόρι. Λοιπόν, βρίσκομαι στο γεφύρι του Κυρνούτσου ή Κόκορου. Κεντρικό Ζαγόρι, ένα από τα μεγαλύτερα τοξωτά γεωφύρια της χώρας. Το σετ είναι καταπληκτικό. Είμαστε στους 0 βαθμούς. Έχει χιονίσει λίγο πιο πάνω.
2,5 μέτρα πλάτος. Να πω και τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Πολύ μαεστρία ο αρχιτέκτονας που το έχει φτιάξει. Εδώ. Και κοίτα εδώ μια καταστασάρα. Τώρα μου πείτε ότι δεν ζηλεύετε. Ζηλεύετε λίγο. Αλλά δεν πειράζει. Υπάρχει το ζαγόρι που το επισκεφτείτε. Σωστά. Σωστά. Πού είσαι ρε Βασίλ! Κάτσε να κλείσει το βίντεο. Γεια! Το κεντρικό Ζαγόρι έχει μια πανέμορφη φύση, φιλόξενους ανθρώπους, πεντανόστιμο φαγητό, αλλά δεν έχει κάτι. Δεν έχει φούρνο. Πού είσαι ρε Άκη? Γιατί ο Βασίλης κάθε μέρα φορτώνει το φορτηγάκι του και κάνει delivery όλα τα καλούδια που θα βρίσκαμε σε ένα φούρνο. Πού πάμε τώρα? Τώρα πάμε στους κήπους. Κήπους. Κήποι. Το Ζαγόρι έχει 50 χωριά. Σχεδόν, ναι. Ω Παναγία, μα αυτό είναι η κήπη. Εδώ είναι κήπη, ναι. Μου κάνεις πλάκα. Αυτό δεν είναι κήπη, αυτό είναι οάση. Είναι... Πρέπει να τα αλλάξουμε όνομα το χωριό. Πανέμορφο. Είναι πανέμορφο. Ειλικρινά χαίρομαι πάρα πολύ που γνωρίζω αυτά τα μικρά χωριουδάκια που, άμα δεν είχα τον Βασίλη, σίγουρα δεν θα πήγαινα να τα επισκεφτώ. Τώρα που πάμε? Τώρα πάμε στα κάτω παιδινά. Κάτω παιδινά. Αυτό εκεί το χωριό που βλέπεις δεξιά σου. Όλοι πάμε στα κλασικά μέρη του Ζαγορίου, αλλά δεν ξέρουμε τα μικρά χωριουδάκια που είναι διαμαντάκια. Ο Βασίλης ήταν ένας πολύ γνωστός DJ στη Θεσσαλονίκη. Πριν από 10 χρόνια αποφάσισε να τα παρατήσει όλα και να έρθει στο Ζαγόρι και να γίνει φούρναρης. Ζούσα αποκλειστικά μέχρι το 2010 παίζοντας μουσική σε μαγαζιά. Ήμουν πολλά χρόνια στη Θεσσαλονίκη και τελικά δέχτηκα ένα τηλέφωνο από τον πατέρα μου. Μου λέει, σε παρακαλώ για να πέσω να δουλέψουμε μαζί στο μαγαζί. Και εντάξει, πήρα αυτή την απόφαση να μην χαλάσω για το χατήρι του πατέρα μου και από τότε είμαι εδώ πάνω κάθε μέρα. Το σύστημα είναι μελετημένο. Πολλά τα χιλιόμετρα που πρέπει να κάνει καθημερινά, οπότε όλοι πρέπει να είναι στη θέση τους. Κάνω home delivery. Ξέρουν ακριβώς τι ώρα έρχεσαι? Περίπου ναι. Μόλις φτάνει στο σωστό σημείο, παίρνει τηλέφωνο, κατεβαίνει αυτός που πρέπει να κατέβει, ψωνίζει και φεύγει. Λοιπόν, τα πάντα όλα. Έχουμε τυρόπιτες, έχουμε κρουασάν, έχουμε ψωμί ολικής, έχουμε ζυμωτό, έχουμε λαδόψωμο, έχουμε μαργαρίτα. Έχουμε διάφορα. Μπουγάτσα. Και μπουγάτσα γλυκιά, έχουμε μπουγάτσα αλμυρί, έχουμε το ζυμωτό της κυρίας Πολίνας, το μαύρο. Ορίστε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η κυρία Ελένη. Η κυρία Ελένη. Τι παίρνει κυρία Ελένη, το καρβέλι. Το καρβέλι. Έλα κυρία Ελένη, πάρ' το καρβελάκι σας. Άρα Βασίλη. Την Τρίτη. Την Τρίτη. Ναι, ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ. Βασίλη, για μένα έχεις κανένα παλιό, κράτησες Κανένα παλιό. για το σκυλί. Για το σκυλί, θα σου δώσω μια μαργαρίτα σαν για το σκυλί σου. Μαργαρίτα θα μου δώσεις σήμερα εμένα. Ναι, μια μαργαρίτα για το σκυλί σου. Κύριε Ευαγγελία. Λοιπόν, 1 κιλό, κυρία Ευαγγελία. Ορίστε. Μα τόση ώρα είναι μέσα. Είναι ωραίο. Είναι καταπληκτικό. Θες λίγο ψωμάκι? Πάρε λίγο ψωμάκι. Έχω ζαμπονιτυρόπιτα. Παιδιά, το ψωμί εδώ πέρα νομίζω πως είναι η κινητήριος δύναμη όλων. Θες λίγο βάγια μου? Κύριε σκηνοθέτα. Παύλο. Ορίστε. Καλώς τον, πού είσαι εσύ βρε. Πάρ' το κρουασάν, έλα, δεν μπορούμε να το αφήσουμε. Σε πουλήσαμε Βασίλη, τι θα γίνει, έχουμε να πάμε καλού. Κάτι κάνουμε. Κάνει παιδιά, μην σας κάνει υπερκαταναλωτισμός, έχουμε και άλλα χωριά να πάμε. Κάτι κάνουμε. Ο Βασίλης είναι ένας τύπος τρομερός. Εκτός από το να μοιράζει ψωμί, καθημερινά βοηθάει όλους τους κατοίκους του Ζαγοριού.
πέραν το γεγονός ότι είμαι καθημερινά εδώ για να τους πουλήσω το προϊόν αυτό που λέγεται ψωμί, είναι ότι με εμπιστεύονται μετά από 15 χρόνια που με βλέπουν καθημερινά εδώ. Οι γονείς τους είναι ηλικιωμένοι ανθρώποι. Δεν έχουν πολλά με την τεχνολογία, ενδεχομένως κάποιο τηλέφωνο να μην δουλέψει, κάποιο κινητό να έχει κλείσει και να με πάρουν τηλέφωνο για να πούνε «Βασίλη, σε παρακαλώ, μπορείς να πας λίγο στο σπίτι». Να δεις άμα είναι εντάξει. Άμα είναι εντάξει. Κοίτα να δεις. Η μαμά μου, ξέρω εγώ, ο μπαμπάς μου. Άρα είσαι ο επιστάτης των χωριών. Ναι, θα πάω, θα κοιτάξω. Αν όλα είναι καλά, θα πάρω πίσω τηλέφωνο. Να έχει επικοινωνία με τους δικούς του ανθρώπους. Είναι μια θέση ευθύνης, δεν είναι μόνο απλά το ψωμί. Ναι. Καλημέρα, τι κάνεις? Τι θέα είναι αυτή. Σε έφερα σε μια ωραία περιοχή, ρε φίλε. Ναι, στην καλύτερη του Βορειού είσαι. Τι να σας δώσω? Να δώσεις 1 κιλό ψωμί. 1 κιλό ψωμί, βεβαίως. Έχει και πολύ ωραία σταφυδόψωμα σήμερα. Άμα δεν το πάρεις, θα σου δώσω δώρο. Καλά τα λέω, Βασίλη. Βεβαίως. Ορίστε. Ορίστε. Κάτσε να δώσω και το σταφυδόψωμα. Ναι, από πίσω. Ορίστε. Ευχαριστούμε πολύ. Και ένα για σένα, Λοιπόν. Ευχαριστούμε πολύ. Το καλό και καλό κρύο στη Βίτσε. Πόσα χιλιόμετρα έχει το αυτοκίνητο? Έχω περίπου 3 εκατομμύρια χιλιόμετρα. 3 εκατομμύρια χιλιόμετρα! Δεν το έχω ξανακούσει ποτέ μου. Νομίζω και όσοι ταξιτζίδες μας ακούν τώρα, αυτό το νούμερο δεν το έχουν ξανακούσει. Είναι σε φάση τι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Είσαι καταπληκτικός. Εσύ καταπληκτικός, Ο χάρηκα πολύ. καλύτερος οδηγός που θα μπορούσα να έχω. Έτσι, και στις δύσκολες συνθήκες. Καλή συνέχεια και καλό ξεπούλημα θα πω. Ευχαριστώ πολύ. Γεια. Όταν είναι η εποχή που οι ντόπιοι, όπως λένε, βγάζουν τα τσίπουρα, τότε το Ζαγόρι κάθε εβδομάδα έχει γιορτή. Ο ντόπιος που θα βγάλει το τσίπουρο τη συγκεκριμένη εβδομάδα θα πάρει άδεια και όλο το χωριό θα γιορτάσει μαζί του. Πώς? Με φαΐ, χορό και ποτό. Τη μέρα που πήγα στη Βίτσα, ετοιμαζόντουσαν όλοι για το καζάνι του Στάθη. Οι κουζίνες πραγματικά είχαν πάρει φωτιά. Άρα εσείς σήμερα θα φτιάξετε 2 συνταγές να κατεβάσετε. Ναι. Βέβαια. Ποια είναι η πρώτη? Αρνάκι καπαμά. Αρνάκι καπαμά. Αρνάκι γάλακτος. Και η δεύτερη? Είναι η αλευρόπιτα, η παραδοσιακή μας Κάτσε, πίτα. γιατί αυτή θέλω να τη δούμε αναλυτικά. Βεβαίως. Πρώτα να ξεκινήσουμε με το αρνάκι καπαμά, που σημαίνει? Αρνάκι καπαμά είναι ουσιαστικά όταν η χύτρα έχει το σχέδιο που βράζει στον ατμό. Οπότε εμείς θα χρησιμοποιήσουμε κλιματόβεργα για να κάνουμε ένα στρώμα στη βάση του. Α, και ουσιαστικά ατμίζει το... Ατμίζει όλο το νεράκι που θα ρίξουμε στο τέλος και ουσιαστικά με τον ατμό θα δημιουργηθεί ο βρασμός, ο αργός, με χαμηλή φωτιά. Άλλη μια σπάνια συνταγή που δοκίμασα εδώ στο Ζαγόρι. Σαρακατσάνικη. Μία σαρακατσάνικη συνταγή εδώ στο Ζαγόρι πώς βρέθηκε? Σαν νομαδική φυλή πιάνανε το καλοκαίρι τα βουνά. Για την τροφή βασικά πηγαίνανε. Για την τροφή των προβάτων. Οπότε μεταναστεύανε. Ακριβώς, κάπως έτσι, ναι. Αν αναρωτιέστε τι κάναν παλιά οι μάγειρες και οι μαγείρισες χωρίς κύτταρα, νομίζω πως μόλις το μάθατε. Κλείνουμε το σκεύος καλά με ένα ζυμαράκι και δημιουργούμε μία χύτρα. Με αυτόν τον τρόπο και εξοικονομούμε χρόνο μαγειρέματος και το φαγητό μας γίνεται λουκούμι. Τέλεια. Έφυγε το ένα από τα δύο. Ωραία. Πάμε τώρα για τα 2 στα 2. Αλευρόπιτα. Αλευρόπιτες έχει σε όλο το Ζαγόρι και κάθε χωριό λέει ότι κάνει την καλύτερη αλευρόπιτα. Στο Ζαγόρι μία είναι η συζήτηση μεταξύ των ντόπιων.
Ποιος κάνει την καλύτερη πίτα? Στο συγκεκριμένο χωριό λένε για εσένα. Πιστεύω. Οπότε πιστεύω. θα δοκιμάσω και θα σου πω. Μιλάμε για τρελό μπιφ, έτσι. Μπορεί να μιλάνε για ώρες. Ωραία να ταψί, ωραίο. Ναι, αυτό είναι το σινί που λέμε. Να σου πω, τι μπορώ να κάνω για να μου το χαρίσεις. Τίποτα, θα σου το χαρίσουμε. Όχι, πρέπει να μου βάλεις ένα challenge. Δεν μπορείς να μου το χαρίσεις έτσι. Να το κερδίσω, βρε αδερφέ. Γιατί το ζήλεψα αυτό, το ταψί είναι μαγικό. Αυτό, παιδιά, είναι τώρα σαν εύσημο. Είναι σαν το στρατό που έχει τις πουλάδες. Ναι, εδώ πέρα έχει πολύ πίτα, φαίνεται. Ναι. Λοιπόν, πώς ξεκινάμε εδώ? Λοιπόν, βάζουμε το λάδι πρώτα στο ταψί να κάψει. Να κάψει, πού θα κάψει τώρα? Στο φούρνο. Οκ, το βάζω. Ναι. Να το απλώσω ή δεν χρειάζεται? Έτσι, ωραία. Πολύ ωραία. Καλά τα πάω. Πολύ σωστά. Κερδίσω το ταψί μου σήμερα. Βεβαίως. Σας Την το πίτα χαρίσω. θα τη φτιάξουμε το ταψί μου. Ναι. Γενικά το ταψί θα το παίξω πάρα πολύ, να το ξέρεις. Τέλεια. Λοιπόν, πάει φούρνο και... Αφού κάψει το ταψί, ξεκινάμε να φτιάχνουμε το χυλό μας. Τέλεια. Την αλευρόπιτα. Με τα αυγά. Πάμε 3 αυγά. Να ακούς τον καιρό έξω. Ναι. Είναι χαμός εν τω μεταξύ, Εδώ και ο χειμώνας είναι ωραίος. Εμείς μας αρέσει. Καλά, για το χειμώνα φημίζεστε. Έτσι. Και το καλοκαίρι είναι ωραία. Και η θάλασσα βέβαια, αλλά και το καλοκαίρι. Χτυπάμε τα 3 μας αυγά με το αλατάκι. Ναι. Και μετά βάζουμε γιαούρτι. Το γιαούρτι τώρα για αυτό το ταψί θα είναι λίγο παραπάνω από 1 κεσεδάκι. Με δουλεύεις, έτσι. Γιατί? Δεν είναι ζυγισμένα τελικά. Με το μάτι γίνονται άκοι όλα. Για να μην μου δώσεις συνταγή το κάνεις. Όχι, παρακολουθείς. Μα δεν μπορείς να το κάνεις αυτό το πράγμα, δηλαδή. 1 κεσεδάκι γιαούρτι και λίγο παραπάνω. Εντάξει λοιπόν. Ναι. Δεν το ζυγίζουμε Τώρα ποτέ. το στρίψε, 1 κεσεδάκι Ναι. και λίγο παραπάνω. Εγώ αυτό που είδα Ναι. ήταν σίγουρα 350 γραμμάρια. Εντάξει. Με το μάτι. Ας πούμε. Γιατί το μάτι μου εμένα ξεζυγίζει. Για το ταψί αυτό, ναι. Τα καλά νέα είναι ότι το ταψί αυτό θα το πάρω από ό,τι κατάλαβα. Ωραία. Οπότε εγώ αντιγράφω τη συνταγή για αυτό το Για ταψί. αυτό το ταψί. Τέλεια. Έτσι. Μετά. Και τώρα πάμε στο αλεύρι. Όλο ή με το μάτι? Με το μάτι. Με δουλεύεις. Είναι 400 γραμμάρια. 400 γραμμάρια αλεύρι. Όχι μισό κιλό. Ωραία. Ναι. Το μυστικό όμως τώρα είναι εδώ. Τι? Πώς δουλεύουμε το αλεύρι με το νερό και πώς θα φτάσει να γίνει ο χυλός. Α, για να δω. Εδώ Θα είμαστε. σε βοηθήσω εγώ. Τώρα ναι. Και Ρίξτε χλιαρό νερό. το νερό βλέπω. Ναι, όχι παγωμένος. Θα μου το έλεγες αυτό? Νερό φυσιολογικής θερμοκρασίας, όχι παγωμένο. Αυτό είναι λίγο ζεσταμένο. Ναι, λίγο ζεστό. Καταλαβαίνω. Εντάξει. Ρίξε, μη φοβάσαι. Εντάξει. Ρίξε. Να ρίξω κι άλλο. Ρίξε. Κι άλλο. Κι άλλο. Τι εννοείς? Τώρα σταματάς. Τώρα πάμε. 280 γραμμάρια. Το έχω. Τη γράψω εγώ τη συνταγή στο τέλος, θα σου δείξω. Βεβαίως. Θα δεις τι θα πάτες. Ναι. Να την εξελίξω. Θα γίνω εγώ καλύτερος του χωριού. Ναι. Μα και εγώ δεν την ήξερα, η πεθερά μου την έμαθε με το δικό της το ταψί και εγώ σιγά σιγά Με αυτό το ταψί. Ερώτηση. με ένα λίγο πιο μικρό. Άμα σου πάρω το ταψί, πιστεύεις ότι ίσως να είναι η πηγή της δύναμής σου και να χάσεις φέτος την πίτα σου? Να μην βγεις καλύτερη? Όχι, εγώ θα χαρώ να τη φτιάχνει όλος ο κόσμος και να την πετυχαίνει. Ναι, βέβαια. Με τη συνταγή που έδωσες είναι σίγουρο ότι θα τη φτιάξουν όλοι. Στο Ζαγόρι για να πάρεις μία συνταγή πρέπει να σεταριστεί και με το ταψί που έχει βγει η συνταγή. Τώρα άμα προσπαθήσετε να κάνετε τη συνταγή και έχετε το δικό σας ταψί, δεν πρόκειται να βγει. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε? Τίποτα, το παιδεύουμε λίγο. Άσε να σε βοηθήσω άμα είναι να το παιδεύεις εσύ, να το παιδέψω εγώ. Έτσι. Θέλει κάποιο συγκεκριμένο τρόπο? Τώρα αυτά τα μικρά τα μπιλάκια Τα γρουμπαλάκια. πρέπει να διασπαστούν. Να σου πω μια θεωρία που έχω εγώ. Ναι. Άμα ρίχναμε πολύ πιο σιγά το νερό, δεν θα έκανε γρουμπαλάκια. Σωστό και αυτό, θα το μάθω κι εγώ τώρα. Μπράβο. Έτσι, το κόλπο. Άμα το ρίξεις όλο μαζί το νερό, τότε κάνει γρουμπαλάκια. Πώς με βλέπεις? Ναι. Αγρούμπαλος. Λίγο- Χωρίς γρουμπαλάκια δηλαδή. Τέλεια. Νεράκι. Νεράκι κι άλλο. Κι άλλο, κι άλλο. Πάμε στα 400. Ναι. Το γιαούρτι, τι γιαούρτι είναι? Στραγγιστό ή κανονικό? Στραγγιστό πάντα. Ναι. Αγελαδινό ή κατσικίσιο? Πρόβιο. Πρόβιο. Τα μάθω εγώ όλα. Σου πω εγώ. Βεβαίως. Γιατί όχι. Τα αυγά είναι κότας? Ναι, ο σύζυγός μου έχει Αυτό έλεγα κοτέτσι. να μου πεις ότι δεν είναι και τα αυγά κότας. Είναι κάτι Ακριβώς. άλλο. Έχουμε και κοτέτσι. Εγώ πραγματικά τη βάζω στις σίγουρα top
3 συνταγές για πίτα που έχω δοκιμάσει στη ζωή μου και νομίζω ότι δεν πρόκειται ποτέ να φύγει από την top 30. Τέλεια. Και τώρα? Και τώρα θα τρίψουμε τη φέτα. Μωρέ, αυτή είναι πολύ λεπτή. Από πάνω. Είναι πιο νόστιμο να είναι λεπτή και να είναι και καλοψημένη ροδαλή. Να κάνει τύπου κρίσπις λίγο. Να μην είναι... Μου το γύρισε, το έχεις πάει όλο στο αγγλικό. Θα σου λέω όλο μυστικά θα στο βρω. Αυτό η Ιρλανδέζικη συνταγή είναι, δεν κατάλαβα. Άλλο. Αυτά. Και πάντα ο φούρνος θα πρέπει να είναι στο τέρμα της θερμοκρασίας του. Ωραία. Οπότε δεν σου έχω κρύψει τίποτα, σου τα έχω πει όλα. Σίγουρα, 100% σε όλους θα βγει η συνταγή, δεν υπάρχει περίπτωση. Έτσι. Ζυγίζω εγώ τώρα. Πάει για φούρνο. Και είναι έτοιμη για το φούρνο. Good job. Κόλλα 5. Πάει μέσα. Στα είπα στα αγγλικά για να τα καταλαβαίνει. Ναι, σίγουρα. Σε μια άλλη κουζίνα της Βίτσας, η Άννα έφτιαχνε μία μπατσαριά. Άλλη τεχνική αυτή. Ανακατεύεις 2 αυγά με γιαούρτι πρόβιο, πάντα πρόβιο, αναμειγνύεις αλεύρι απλό και καλαμποκίσιο και κάνεις ένα χυλό. Λαδώνεις τα ψή και ο χυλός πάει από κάτω. Τα χόρτα από πάνω, λίγος αραιός χυλός ακόμα από πάνω και γίνεται μία πίτα όνειρο. Η κυρία Ελένη έφτιαχνε μία φακόπιτα. Νομίζω δεν την έχετε ξανακούσει. Παλιά συνταγή, αλλά καταπληκτική. Άνοιξε 6 φύλλα, έστρωσε τα 3 κάτω, έβαλε μία στρώση παχιάς χυλωμένης φακής με μπόλικη πάπρικα, στην οποία είχε προσθέσει λίγο αλευράκι και πράσο για γλυκάδα. Άλλο ένα φύλλο στη μέση, πάλι μία στρώση φακής και 2 φύλλα από πάνω. Να πάω και εγώ στο καζάνι του Στάθη, αλλά δεν ήξερα ότι ο άγραφος κανόνας είναι ότι για να πας στο καζάνι δεν πας με άδεια χέρια. Μια πιτούλα δεν μπορείς να κάνεις ράκι. Γεια σας! Καλώς το παιδί, τι έγινε, καλώς όρισες. Καλά είστε. Σας έπιασα πάνω στο πανηγύρι. Πάνω τι σε κάνετε? Κάνουμε απόσταξη Τσίπρου και είπαμε να έρθουμε έτσι να κάνουμε ένα γλεντάκι. Καλά. Εδώ πέρα αυτό το περίμενα, η αλήθεια είναι. Αυτό έλειπε. Όλα τα καλά. Έχουμε την περίφημη αλευρόπιτα. Της κυρίας Άννας. Κυρίας Άννας, την κυρία Άννα την ξέρω και την αγαπώ. Μπατσαρί. Τη φακόπιτα της κυρίας Ελένης. Για να δοκιμάσω τη φακόπιτα και να δοκιμάσω βέβαια και την αλευρόπιτα. Αυτή την ξέρω. Τη φτιάξαμε μαζί. Τέλεια. Η Ελένη τώρα που έκανε τη φακόπιτα. Είναι 10 φορές πιο νόσιμη από όσο τη φανταζόμουν. Α, έτσι. Ωραία. Και τη φακόπιτα δεν την έχω ξαναδεί. Σαν να τρως κρέας είναι, μανιταρόπιτα. Κανονικά. Πεντανόστιμη. Η φακόπιτα έχει γεύση μανιταρόπιτας. Είναι πλούσια σε γεύση, πλούσια σε σώμα και χορταστική. Και το αρνάκι μας. Το αρνάκι, ναι, το αρνάκι καπαμά. Να δοκιμάσω. Καπαμά, ακριβώς. Βεβαίως. Βούτα και λίγο. Λουκούμι έγινε. Και δίπλα πανσέτες, κοψίδια. Και έχουμε και τα γουμίδια. Παραδοσιακή συνταγή από τον κύριο Τάκη. Γουμίδια. Ναι. Τι έχουν αυτά μέσα? Σικοταριά, αρνίσια και φρέσκο κρεμμυδάκι. Α, εκεί. Ναι. Τα δοκίμασες όλα, αγόρι μου. Την μπατσαριά, τη δική μου δεν τη δοκίμασες. Την πιτούλα σου. Ναι. Αυτή είναι μπατσαριά, λάχανα, διάφορα, τυράκι. Έτσι και έτσι. Έτσι και έτσι. Γιατί? Ναι, να σε πειράξω ήθελα. Τέλεια είναι. Είναι και ξεροψημένη μια χαρά. Ρε παιδιά, καθόλου μουσική θα παίξουμε. Τι θα γίνει? Και ήρθε η ώρα για χορούς. Στα κορίτσια χαβάδια. Πώς το είπαμε? Χαβάδια, τα ερωτικά. Τα ερωτικά. Αμάν. Το καλύτερό μου. Άμα πιω και 2-3 τσιπουράκια, δεν σταματάω με τίποτα.
Είσαι καταπληκτική. πάρα πολύ. Έλα να σου συστήσω τώρα. Ναι. Θωμάς Καλιγιάννης, νούμερο 1 κλαρίνο στην Ήπειρο. Τάσος Ντάφλος, νούμερο 1 ντέφι στην Ήπειρο. Ξέρεις, αυτό τώρα δεν είναι τίποτα μπροστά στο κρέας που καταναλώνουμε στο πανηγύρι της Βίτσας. Έτσι μιλάμε για 3.000 κόσμο κάθε χρόνο το 15 Αύγουστο. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι για το πανηγύρι της Βίτσας. Έχει μπει στην άειλη πολιτιστική κληρονομιά της UNESCO. Και μεγάλο μέρος όλου αυτού είναι η μουσική. Γιατί αν δεν είχαμε τους μουσικούς, αυτούς τους μουσικούς, δεν θα μπορούσαμε να το έχουμε πετύχει. 100%. Εδώ γίνεται όλη η δουλειά. Θα σου εξηγήσει ο Στάθης τι κάνει τώρα Είμαστε εδώ. σε ένα καζαναριό. Πριν έπρεπε να μαζέψουμε το πρωτοράκι και αυτό το κάνουμε μια σπονδί. Θα το ρίξουμε προς τις νύμφες του Βίκου. Το πετάς αυτό δηλαδή. Ναι, το πετάμε. Ναι. Το πρώτο γιατί έχει μεθανόλη και το ξυλόπνευμα που λέμε και δεν είναι καλό για πίνεται. Ναι, Άρα το χάσαμε αυτό. Το χάσαμε. Καλά, όλοι θα με ζηλεύουν τώρα. Να μπορεί να βγαίνει το τσιπουράκι κατευθείαν και να το πίνεις. Πόσα γράδα είναι. Πόσα γράδα Αυτό είναι δυνατό, είναι 19,5. 19 είναι βαρύ, Φίλια είναι από κλιματαριές εδώ στο χωριό. Πώς σου φαίνεται? Βαρύ δεν μου φαίνεται. Δεν σου φαίνεται. Ναι. Πες άλλα 2-3 και θα σου πω. Μάλλον έχει πολύ κρύο γι' αυτό. Ναι. Άμα να αρχίζουν έξω να παίζουν, μήπως να ρίξουμε τη σπονδί στους... Ναι, βεβαίως. Στις νύμφες του Βίκου. Στις νύμφες του Βίκου. Γιατί αλλιώς τι θα γίνει? Αλλιώς δεν θα έχουμε την επόμενη χρονιά στα φίλια καθόλου. Α, μήπως πέρυσι δεν έριξες γι' αυτό φέτος δεν Μάλλον δεν. Για πάμε να ρίξουμε. Πάμε. Σίγουρα άμα το πετάξω εγώ δεν υπάρχει πρόβλημα. Όχι, θα έχουμε μεγάλη παραγωγή για τον χρόνο. Ναι, μήπως πρέπει να το πετάξεις εσύ? Όχι, εσύ. Είσαι ο φιλοξενούμενος. Έτσι, πάμε. 2, 3. Για τις νύμφες του Βίκου. Ωραία. Μια χαρά. Και του χρόνου να είσαι καλά. Την υγειά σας νύμφες και του χρόνου και να μας φέρετε περισσότερα στα φίλια, ναι. Γιατί θέλουμε τσιπουράκι. Την υγειά μας. Την υγειά μας. Την υγειά μας. Αμάν. Να ψήσω κι εγώ λίγο γιατί μ' αρέσει. Μια νόστιμη πίτα, ένα καλό ποτηράκι τσίπουρο, ένα φρέσκο ψωμάκι. Όλα όσα θεωρούμε απλά στην Αθήνα, στην Ήπειρο είναι φιλοσοφία ζωής. Και αυτό είναι το σημαντικότερο μάθημα που πήρα εκείνη τη μέρα στο Ζαγόρι. Τελευταία μέρα στην Ήπειρο, ακόμα ένα πρωινό ανάμεσα σε σύννεφα, πέτρινα τοπία, ποτάμια και γεφύρια. Σημειώστε την περιοχή Κλειδονιά δίπλα από τις όχθες του Βοηδομάτη. Εκεί θα φας σωστή πέστροφα. Αυτό το ποτάμι είναι ένα από τα πιο καθαρά της Ευρώπης. Γι' αυτό και τα ψάρια που κολυμπούν στα νερά του είναι πεντανόστιμα. Στην Κλειδονιά έχει μικρά και μεγάλα εχθιοτροφία που εκτρέφουν πέστροφες. Είχα παραγγείλει στον Κωνσταντίνο αυτές που καπνίζει για 24 ώρες σε ξύλα οξιάς. Λίγο πιο πέρα ο Θανάσης άναβε τη φωτιά για να μοιραματιστεί με τοπικά υλικά και να μας φτιάξει τη δική του συνταγή. Τι βλέπεις? Αλλά πριν το φαγητό, λίγο ράφτινγκ! Απαραίτητος σίγουρα. Σώζει ζωές. Δεν έχει γυρίσει ποτέ βάρκα. Η βάρκα μπορεί να γυρίσει, αλλά υπάρχουν κάποιοι κανόνες ασφαλείας, οπότε και να γυρίσει θα το αντιμετωπίσουμε. Λοιπόν. Άρα είναι εφικτό αυτό. Και πιθανό. Λοιπόν, το κουπί σου το κρατάμε. Το ένα χέρι στη λαβή και το άλλο χέρι περίπου στους 10 με 15 πόντους πάνω από την κουτάλα, ώστε να έχουμε και καλή κοπηλατική ύστερα που θα καθίσουμε στη βάρκα.
Η αλήθεια είναι πως ήμουνα πολύ τυχερός, γιατί ο καπετάνιος της βάρκας ήξερε πολύ καλά τη δουλειά του. Σου έβγαζε, ρε παιδί μου, μια σιγουριά. Κάθετα το κουπί πλάγια από μπροστά προς τα πίσω. Μπροστά. Πάμε μπροστά. Stop. Παίρνουμε το κουπί μας εδώ οριζόντια. Σωστά. Πάμε πίσω. Stop. Πάμε μπροστά. Τέλειο. Σίγουρα. Πάντως σε βλέπω δυναμικό, έτσι. Stop. Πάμε η δεξί, πίσω, πίσω, Άκη. Stop. Όλοι μπροστά δυνατά τώρα. Stop. Τέλεια. Πάμε πίσω, Χάρη. Μπροστά, Άκη. Stop. Πάμε όλοι μπροστά. Stop. Κάποια στιγμή θα δώσω ένα έξτρα παράγγελμα, το οποίο δεν το ανέφερα στην αρχή. Όλοι μέσα. Φεύγω από τη θέση μου, κάθομαι λίγο πιο εσωτερικά, σχεδόν στον μπαλόνι που είναι μέσα σας. Κοιτάξτε, αλλά το πιο σημαντικό πράγμα είναι ότι σηκώνω το κουπί μου όρθιο. Λοιπόν, και όταν περάσουμε από το πέρασμα, θα πω πάρτε θέσεις, γιατί αμέσως θα χρειαστώ πάρα πολύ δυνατό κουπί. Έτσι. Και στη συνέχεια έχουμε ένα δεύτερο εξίσου δύσκολο πέρασμα. Και πάμε στο πρώτο μεγάλο κατέβασμα. Και λες από μέσα σου πόσο δύσκολο είναι αυτό. Μπροστά δυνατά. Stop. Ξαφνικά εκεί πέρα που προχωράει η βαρκούλα, τι γίνεται, να σας δείξω τι γίνεται. Χάνεται η γη κάτω από τα πόδια σου. Έτσι. Όλοι μέσα. Πάτε θέσεις. Πάμε μπροστά. Δυνατά κουπί τώρα, Χάρη. Stop. Τέλεια, μπράβο παιδιά. Είμαστε έτοιμοι να πάμε στο δεύτερο πέρασμα. Είναι πιο εύκολο, το πρώτο και το δεύτερο. Είναι τα ίδια περίπου. Πάμε. Πάμε μπροστά. Πάμε πιο δυνατό κουπί τώρα. Όλοι μέσα. Πάμε μπροστά. Δυνατά. Stop. Πώς ήταν η κατάβαση? Ήτανε καταπληκτική. Πάμε μία τα κουπιά εδώ, όλοι πάνω εδώ. Αδειο. Άκη, πώς πέρασες? Καταπληκτικά. Δάσκαλε, πώς ήμουν, Ήσουν φοβερός. Η αλήθεια είναι ότι στο ράφτινγκ το πιο σημαντικό πράγμα είναι να είσαι συνεπής. Και εσύ ήσουν αρκετά σήμερα. Έχεις δει καλύτερο μαθητή? Έχω δει. Το ράφτινγκ προς το παρόν δεν είναι το δυνατό μου σημείο. Είναι αλήθεια. Και επειδή μου έπεσε λίγο το ηθικό, έπρεπε να βρεθώ σε ένα μέρος που αισθανόμουν άνετα. Μια κουζίνα, ρε παιδιά, οποιαδήποτε. Δίπλα ακριβώς από το ποτάμι είχε ένα πάρκινγκ με αυτοκινούμενα. Από τα λίγα που υπάρχουν στην Ελλάδα. Πιάτα έχω πάνω. Ναι. Να ξεκινήσω από τα πιάτα. Α, και τηγάνι έχω εδώ. Και τηγάνι εκεί. Μια χαρά. Τηγανάκι το βγάζω, θα το χρειαστώ. Εδώ είναι το ψυγείο. Είναι το ψυγείο σου. Να πάρω ό,τι θέλω. Ό,τι αγαπάς. Έχει σαμπουλάκια. Κάτσε να πάρω 1, 2, 3, 4. Θα κάνω μια ομελετίτσα, Γρήγορη. Ο Αντώνης έχει ζήσει όλη του τη ζωή μέσα στο αυτοκινούμενο. Τι τυχερός άνθρωπος που είναι αυτός, έχει γυρίσει όλο τον κόσμο. Αναρωτιέμαι μερικές φορές, αυτό τώρα το μικρόβιο εσένα που σου μπήκε με τα αυτοκινούμενα, πώς μπορεί να ξεκίνησε, ρε φίλε? Θα σου πω την πάσα αλήθεια, γιατί η μητέρα μου είναι Γερμανίδα. Το 71 που με γέννησε είχαμε τροχόσπιτο. Ναι. Τότε μας κοροϊδεύαν ως περιπλανόμενους τσιγκάνους. Αλλά με το αυτοκινούμενο σταματάμε σήμερα εδώ, αύριο στα Γιάννενα, μεθαύριο στη Φλόρινα, μεθαύριο στην Καστοριά και πάμε όπου θέλουμε. Δεν έχεις τη δέσμευση του χρόνου και τη δέσμευση του δωματίου που έχεις ενδεχομένως κλείσει ή όχι. Ουσιαστικά δεν είναι τόσο δύσκολο όσο το φαντάζομαι. Καθόλου δύσκολο, ίσα-ίσα είναι εύκολο, αλλά ό,τι δεν γνωρίζεις σου δημιουργεί μια απορία και λογικό είναι.
Αλλά όταν κοιμηθείς το πρώτο σου βράδυ, οπουδήποτε θέλεις εσύ, χωρίς να έχεις καμία δέσμευση, τότε θα με θυμηθείς. Λοιπόν, νομίζω ότι τα κατάφερα με την ομελέτα. Καλά τα πήγα. Πω, και μυρίζει καταπληκτικά. Κοίτα εδώ, κοίτα. Πω. Αχ, μυρίζει υπέροχα. Να σου πω ρε εσύ, Αντώνη, δεν πάμε έξω να φάμε, να μας δει λίγο και ο ήλιος, να δούμε και τους άλλους τι φτιάχνουν εκεί πέρα που βλέπω γίνεται ένας μικρός χαμούλης. Δεν πάμε, δεν Έλα, πάμε. Πάρε. Να δοκιμάσουμε. Φυσικά. Έλα να σε σερβίρω. Ό,τι είχες έβαλα. Μην μου πεις δεν σ' άρεσε. Δεν υπάρχει περίπτωση γιατί ο κάμπερ μαθαίνει στα καλύτερα και στα πιο απλά. Το απλό κάνει τη διαφορά. Ομελέτα με μανιτάρια, γαλοπούλα, τυράκι, μια χαρά. Τέλεια. Και πεντανόστιμη και σαλάκια της καλή είναι. Είδες τι κάνεις στο κάμπερ, πώς μπορείς να μαγειρέψεις. Εντάξει. Δεν πρέπει να φάμε και πολύ. Εντάξει. Γιατί εκεί πέρα βλέπω ότι έρχεται καλή συνέχεια. Πάω από εκεί να δω λίγο. Εντάξει. Τα τέλεια, περιμένω τα επόμενα, Πού σε μεγάλε. Καλώς το να. Τι λέει. Τι φτιάχνουμε εδώ. Λοιπόν, έχουμε πατάτες ψητές στο ξύλο, μία σούπα με λαχανικά, η οποία έχει και μαύρη τρομπέτα μέσα. Να μυρίσω. Ναι, εννοείται. Πω. Πώς φαίνεται. Μανιταρόσουπα. Καταπληκτική. Λοιπόν, έχουμε πέστροφα από τα τοπικά ηχθειοτροφία. Και ψαρονέφρι αγριογούρνο. Πατατούλες. Εδώ πέρα έχεις κάνει κανονικά χωριό. Ένα μαγειρίο. Γενικά εδώ η περιοχή ενδείκνυται πάρα πολύ για το κυνήγι. Και εδώ προς την Κλειδονιά είναι η πέστροφα που είναι το κυρίαρχο είδος σε πιο άγριο. Για κάποιον που δεν έχει φάει ποτέ πέστροφα, είναι ένα λιπαρό ψάρι γεμάτο σε γεύση. Είναι πιο πλούσιο σε γεύση από το σολομό. Και βέβαια το έχουμε στη χώρα μας και δεν το φέρουμε απ' έξω. Δώσε στο Θανάση λίγα ξύλα και μία υπαίθρια ψηταριά και νομίζω ότι μπορεί να σου φτιάξει τα πάντα. Γιατί σήμερα έψησε πατάτες, έφτιαξε αγριογούρνο, έκανε σούπα, έκανε κρέμα καπνιστής πέστροφας, κάπνισε πέστροφες και ένας θεός ξέρει τι άλλο θα μπορούσε να φτιάξει αν του δίναμε λίγη ακόμη ώρα. Υπάρχει η παραδοσιακή, αλλά υπάρχει και αυτή η πλευρά της υπηρετικής κουζίνας. Ορίστε. Μετά από την ομελέτα, πάρε και μια σουπίτσα. Άγγι, τι ώρα είναι αυτό, είναι πολύ νόστιμο. Δεν το έχω κάνει εγώ. Άμα θέλετε δεύτερη μερίδα, να ξέρετε. Ναι, αυτό θα ρωτούσα κι εγώ. Πυρίσευμα έχει. Η δεύτερη μερίδα χρεώνεται. Η πρώτη είναι δωρεάν η δοκιμή, να ξέρετε. Το τσουκαλάκι πρέπει να το πάρω. Ποιο τσουκαλάκι? Αυτό εκεί. Α, εσείς ήρθατε κανονικά να κάνετε να πάρετε πράγματα, Πόσες είναι οι μέρες οι περισσότερες που έχεις μείνει σε κάμπινγκ? Ένα μήνα. Έχει κάτσει και ένα μήνα. Σε ελεύθερο, ναι, και σε ελεύθερο και σε. Αλλά τέτοια σούπα δεν έχει φάει. Όχι, τέτοιο πράγμα. Δεν το παρακαλώ, να φάνε όλοι. Δεν κερνάς στους άλλους, μόνος σου είσαι. Μας βλέπω συχνά εδώ με τα αυτοκινούμενα και τα κάμπερ. Να σας έχουμε στην Ήπειρο συνέχεια. Αν σε πουνάξει με Θεσσαλονίκη, θα έρθεις να κάνουμε μια Θεσσαλονίκη ερχόμαστε. Αλλά το πιο σημαντικό είναι να έρχεστε εσείς προς τα εδώ. Εμείς ερχόμαστε έτσι κι αλλιώς. Να έρχεστε στην Ήπειρο, παιδιά. Αυτή η κάποτε απομονωμένη περιοχή σήμερα είναι μόλις λίγες ώρες μακριά μας. Οι πίτες είναι αξεπέραστες. Το τσίπουρο φρέσκο, το κρέας λουκουμάκι και το μάτι ξεκουράζεται στην απέραντη ομορφιά που υπάρχει τριγύρω. Ξαφνιάστηκα πολλές φορές αυτό το επεισόδιο και συνεχίζω να δηλώνω μαγεμένος.